Ρίχνε. Εκεί πού το βάρε. Εκεί που είναι ο Μάρκος βλέπει να πάει πάνω. Άντε ρε μπάστα. Πέφτει, Γιατί δεν πέφτει? Τώρα περίμενε. Πολύ ελαφρύ είναι και έχει κολλήσει το πάνω. Λίγο με τα πλάγια θα πέσει, προς εκεί που εσύ μου θέλει. Έχει το άλλο. Να το βλέπεις το πάνω σκύλο τώρα. Έπεσε! Μαλάκα πέφτει. Άντε! Να το τώρα πέφτει. Το έκοψε, έλα σπρώξε. Μαλάκα. Έλα σμπρώξ' το. Να το ρίξει εκεί. Ναι, ναι. Πώς ρε μαλάκα. Τράβω το κατά εμένα. Όχι έτσι, πάρε την κάτω άκρη και Είναι ρίξε. 1000 κιλά, σταμάτα, δεν κόβει. Νίκο, πάρε την κάτω άκρη και σμπρώξε προς τα κάτω. 1000 κιλά είναι αγόρι μου. Άντε Δουμάν, εσένα περιμένω τώρα να το ρίξεις. Και το πέταξε. Μου έχω φύγει από εκεί. Περίμενε ρε, ένας, Πούχα, περίμενε λίγο ρε. Φύγει από εκεί ρε μαλάκα. Τράβω την κάτω άκρη ρε Δουμάν. Μην το ρίχνεις εσύ ρε Πούχα. Ωραίος. Και κορμαγαλιώτης. Α, έλα. Άντε ρε. Άντε ρε χέστη. Ρε βλάκες σκάσε. Θα πέσει πάνω σου. Δεν θα πέσει πάνω μου, άντε. Καλά, καλά, Εσύ ρίξ' το. Ολυμπιακή. Έτσι πως το κάνεις Νίκο θα πέσει και θα σε πάρει μαζί του. Πα, ωραίος.